Και είδαμε την περιορισμένη συμβολή της φάσης REST, από το να απεικονίζω στη φάση REST στο πλαίσιο των μοντέλων, το οποίο υποδηλώνει την πληροφορία που προσφέρει είναι κυρίως συμπληρωματική. Αντίστοιχα, τα ευρήματα αυτά έρχονται σε συμφωνία με την κλινική πρακτική, όπου στην ουσία η απεικόνιση REST μπορεί να διαδραματίσει τον κυρίαρχο ρόλο. Συμπερασματικά, η φάση stress φαίνεται να παρέχει την κύρια διαγνωστική πληροφορία στην ανάλυση αιμάτους του μυοκαρδίου με βάση τα μοντέλα, τα οποία προσπαθήσαμε και αναπτύξαμε, και η ενσωμάτωση της φάσης REST οδηγεί σε σταθερή βελτίωση δεν οδηγεί σε σταθερή βελτίωση της απόδοσης, ενώ στην ουσία φαίνεται ότι δρά συνεργατικά. Και γενικότερα η ανάλυση ασθενούς ενισχύει τη συνάφεια των αποτελεσμάτων σε σχέση με την κλινική πράξη. Ωστόσο, εδώ θα αναφέρω και λίγο κάποιους περιορισμούς. Γενικότερα, μιλάμε για μια μελέτη η οποία έγινε είναι μια μονοκεντρική μελέτη. Επομένως, σίγουρα αυτό θα έπρεπε να εξελιχθεί σε κάτι το οποίο είναι πολυκεντρικό, ούτως ώστε να έχουμε και πολύ μεγαλύτερο σύνολο δεδομένων, ούτως ώστε να είμαστε σε θέση το να πούμε με μεγαλύτερη ασφάλεια να οδηγηθούμε σε κάποια συμπεράσματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.